Συνεχίστε κυνηγοί δαιμόνων! Η Lamborghini έχει πάρει φωτιά! Θεέ μου, η Ρούμι είναι σε κίνδυνο στη Λίγκα! Πρέπει να τη σώσουμε! Αυτή είναι η Lamborghini των κυνηγών δαιμόνων του K-pop! Πρέπει να σώσουμε τη Ρούμι! Ρούμι, είσαι καλά! Όχι! Η κατάσταση ξεφεύγει από τον έλεγχο! Πρέπει να σώσουμε τη Ρούμι από τους κυνηγούς δαιμόνων του K-pop! Φέρτε μου τον εξοπλισμό τώρα! Αυτός είναι πυροσβεστικός εξοπλισμός! Ας τα ανοίξουμε και να σώσουμε τη Ρούμι! Όχι, υπάρχει μια κλειδαριά. Πρέπει να το ανοίξουμε. Έλα! Άνοιξε επιτέλους. Για να δούμε. Υπάρχουν πυροσβεστικός εξοπλισμός και ένα Fire Extreme. Αυτό είναι ακριβώς αυτό που χρειάζονται για να σβήσουν αυτή τη φωτιά του Keep Up Demon Hunters Lamborghini. Ας εξοπλιστούμε. Εντάξει, τώρα είμαστε έτοιμοι να σβήσουμε τη φωτιά. Φαίνεται πως τελείωσε. Σταμάτησα τη φωτιά. Κάναμε εξαιρετική δουλειά. Σώσαμε τον Ρούμι. Γιατί πρέπει να ελέγξουμε? Ας το ελέγξουμε. Περίμενε, τι? Θεέ μου, παιδιά, είναι αυτός ο Ρούμι. Αυτό είναι ό,τι απέμεινε από τον Ρούμι. Ήρθαμε πολύ αργά. Όχι, άνοιξε την πόρτα. Άνοιξε την πόρτα, Άλεξ. Θεέ μου, σβήσαμε τους κυνηγούς δαιμόνων του K-pop, τον Ρούμι Lamborghini. Τι συνέβη στον Ρούμι? Αυτό είναι ό,τι απέμεινε από αυτόν. Αυτά τα κακά θα πάνε σε αυτόν τον εγκέφαλο. Αλλά τι είναι αυτό? Είσαι σίγουρος ότι αυτός είναι ο αληθινός Ρούμι? Και γιατί? Γιατί εδώ υπάρχει ένα γράμμα που λέει βοήθεια. Ίσως αυτός να μην είναι ο αληθινός Ρούμι. Αυτό είναι κάποιο είδος απομίμησης. Ο αληθινός Ρούμι χρειάζεται ακόμα βοήθεια. Ποιος είναι αυτός? Αυτό το άτομο μοιάζει με δαίμονα, Άλεξ. Αυτό θα σήμαινε μόνο ένα πράγμα. Οι δαίμονες είναι μπλεγμένοι. Όχι, αυτός ήταν αληθινός δαίμονας και αυτό σημαίνει ότι είναι μπλεγμένοι. Η Ρούμι ίσως ζει. Πρέπει να ακολουθήσουμε το δαίμονα για να τη σώσουμε. Ναι, πάμε. Οι σιρήνες, η αστυνομία έρχεται να μας βοηθήσει να σώσουμε τη Ρούμι. Ναι, επιτέλους θα μας βοηθήσουν να σώσουμε τη Ρούμι. Σωστά. Γεια σας, αστυνόμε. Ας το δοκιμάσουμε. Άφησε το. Μας πυροβολούν. Αλλά τι πρέπει να κάνουμε? Ναι, πρέπει να αποδείξουμε την αθωότητά μας. Γιατί δεν σκοτώσαμε τη Ρούμι. Πρέπει να δραπετεύσουμε άμεσα. Να βρούμε την αληθινή Ρούμι και να τη σώσουμε. Είναι ο μόνος τρόπος να επιβιώσουμε. Ναι, έχεις δίκιο. Αλλά τι συμβαίνει? Δεν έχω ειδοποίηση. Οι δύο βασικοί ύποπτοι για την απαγωγή της Ρούμι ταυτοποιήθηκαν και δύο αστυνομικοί προσπαθούν να τους συλλάβουν. Θεέ μου, μιλάνε για εμάς. Αυτή είναι εκτακτή είδηση και θέλουν να μας σκοτώσουν ή να μας συλλάβουν. Όχι! Είμαστε αθώοι, όχι εμείς! Ήταν ο δαίμονας. Πρέπει να φύγουμε τώρα. Έχω ένα σχέδιο, Άλεξ. Θα χρησιμοποιήσουμε τους κυνηγούς δαιμόνων της K-pop. Lamborghini, έλα μέσα! Σκύψε! Ξεκινάμε τη Lamborghini από τους K-pop κυνηγούς δαιμόνων. Πάμε, παιδιά! Οι ύποπτοι διαφεύγουν προσπαθώντας να ξεφύγουν από την αστυνομία. Νομίζω πως ο αστυνομικός μας ακολουθεί. Μας έχουν περικυκλώσει. Στο δωμάτιο, παιδιά. Ο ύποπτος προσπαθεί ακόμα να ξεφύγει από την αστυνομία και η αστυνομία καταδιώκει τους υπόπτους. Παρακολουθούμε την καταδίωξη σε πραγματικό χρόνο. Θεέ μου, μας ακολουθούν ακόμα. Θεέ μου, ο αστυνομικός. Μας ακολουθούν αυτή τη στιγμή. Τώρα λοιπόν θα μπλοκάρω το δρόμο. Ναι, για το Ρούμι, επειδή τους έλειψε τόσο πολύ. Θα τη σώσουμε. Έλα. Ας μπλοκάρουμε το δρόμο εδώ. Έλα, πάμε να φύγουμε. Έλα, τρέξε. Εμείς μπλοκάραμε το δρόμο. Οι κυνηγοί δαιμόνων, η Lamborghini και ο αστυνομικός δεν μπορούν να περάσουν, οπότε ο δρόμος είναι μπλοκαρισμένος. Και τώρα έχουμε περισσότερο χρόνο να σώσουμε τη Ρούμι. Οπότε πάμε, παιδιά. Πρέπει να φύγουμε από εδώ το συντομότερο. Τι είναι αυτό? Θεέ μου, μοιάζει με καθρέφτη. Καθρέφτης από τον Χάντριξ. Κοίτα, αυτό είναι το όπλο της και υπάρχουν κι άλλα εδώ. Θεέ μου, πρέπει να τη βοηθήσουμε. Τώρα, τι συμβαίνει? Ας το ελέγξουμε. Τι είναι αυτό το πράγμα? Θεέ μου. Οι άνθρωποι ήθελαν να ξεφορτωθούν τις εκατοντάδες. Γιατί μιλάμε? Άλεξ, αυτό δεν είναι ο Χάντριξ, αλλά ένα ψεύτικο σκυλί. Οι δαίμονες προσπαθούν να μας αποσπάσουν για να μας συλλάβουν οι αστυνομικοί για το έγκλημα.
Τελείωσε. Έχεις δίκιο, Σλαβ. Αυτή η επομίδα ανήκει στη Ρούμη. Ναι, είμαστε στο σωστό δρόμο. Έτσι το φοράει η Κίμη. Πρέπει να συνεχίσουμε για να βρούμε το δαίμονα και να σώσουμε τη Ρούμη. Πάμε, παιδιά! Πρέπει να τους σώσουμε όλους! Σλαβ, ακούω ελικόπτερο στον ουρανό. Ριαλ, υπάρχει ένας πολιτισμός. Ω Θεέ μου, τι έρχεται. Ω Θεέ μου, αυτό είναι πολύ επικίνδυνο. Η ομάδα SWAT μας κυνηγάει. Πάμε να φύγουμε. Έλα, παιδιά, τι γίνεται εκεί? Ένας δαίμονας είναι σε επιφυλακή. Απλώς κρατήστε τη Ζωή ακίνητη. Ω Θεέ μου, η Ζωή είναι κατά το έδαφος. Άρα η Ζωή είναι νεκρή. Όχι, αυτός ο δαίμονας προσπαθεί να μας αποσπάσει την προσοχή. Εσύ, θα πολεμήσουμε τον δαίμονα για να σώσουμε τη Ρούμη και τα άλλα κορίτσια από την Κάντριξ. Ας πολεμήσουμε εδώ. Έλα, πού είναι η Ζωή, πού είναι η Κάντριξ, πού είναι η Ρούμη. Ο δαίμονας έριξε το iPhone της Ρούμη. Να το, θα μας πεις που είναι η Κάτριξ, θα μας πεις που είναι η Ρούμη. Ο Θεέ μου, είναι η ομάδα SWAT! Όχι, μας συνέλαβαν ειδικές δυνάμεις, αλλά είμαστε αθώοι. Ειδικές δυνάμεις. Όχι, τι να κάνουμε, όχι, αυτοί είναι οι δαίμονες, είμαστε αθώοι, όχι, θα μας συλλάβουν οι ειδικές δυνάμεις. Όχι, περίμενε! Είμαστε αθώοι! Αυτό είναι φορτηγό του FBI, τι κάνουμε? Εντάξει, παλιόπαιδα, ομολογήστε. Εσείς σκοτώσατε. Δεν τον σκοτώσαμε, δεν ήμουν εγώ. Εντάξει, τότε εσείς. Όχι. Όχι, αγαπάω τη Ρούμη. Ήταν ο δαίμονας. Συλλάβατε τον λάθος άνθρωπο, είμαστε αθώοι. Έχετε αποδείξεις γι' αυτό? Υπάρχουν αποδείξεις, μπορούμε να το αποδείξουμε κάπως. Έχουμε το iPhone του Ρουμί στη δεξιά σου τσέπη. Ναι, έλεγξε την τσέπη μου. Αυτό είναι το iPhone του Ρουμί. Περιέχει πληροφορίες για την απαγωγή του Ρουμί από τον δαίμονα. Οπότε ψάξε το. Είναι απλώς ο κύριος των ειδικών δυνάμεων. Μπορώ να σου δείξω? Ναι, δείξτε ότι είμαστε αθώοι. Ναι, άγγιξε εδώ. Υπάρχει αρχείο ανοιχτό. Είναι ένας δαίμονας. Ναι, αυτός είναι ένας δαίμονας. Λέει ότι όλα πήγαιναν σύμφωνα με το σχέδιο. Τι σχέδιο ακριβώς? Σχεδίασε η μοίρα να μας καταστρέψει πλαστογραφώντας συμβόλαια. Θάνατος. Τώρα κάνω τη Ρούμη δαίμονα. Στόχος του ήταν να κάνει τη Ρούμη δαίμονα. Τώρα βλέπεις, κύριε των ειδικών δυνάμεων, είμαστε αθώοι. Αυτός είναι ο δαίμονας. Απελευθέρωσέ μας. Οι βασικοί ύποπτοι είναι αθώοι. Δεν είναι αυτοί οι τύποι. Τώρα θα επιτεθούμε στο δαίμονα. Άφησέ με ελεύθερο. Ευχαριστώ, κύριε των ειδικών δυνάμεων. Θα βρούμε τον δαίμονα και θα σώσουμε τη Ρούμη. Σωστά. Πιστεύουμε πως ο δαίμονας την κρύβει εκεί, οπότε πάμε. Ας μπούμε να δούμε τι κάνουν. Αυτός είναι ο δαίμονας που κάνει το τελετουργικό και μετατρέπει τη Ρούμη σε δαίμονα. Πρέπει να το ανακαλύψουμε. Σταμάτησέ τον. Έλα, θα βοηθήσω τις ειδικές δυνάμεις. Έλα, κατεβάστε τον. Αυτή είναι μια ελαφριά επιδιόρθωση από τέτοια αγόρια. Συνήθιζε να μετατρέπει τον Ρούμι σε δαίμονα. Αυτό είναι το κεφάλι του δαίμονα, το βγάλαμε από αυτόν. Τώρα έχει συλληφθεί για την προσπάθεια να μετατρέψεις τον Ρούμι σε δαίμονα. Τώρα δεν έχεις καμία πιθανότητα. Οι ειδικές δυνάμεις εξουδετερώνουν τον δαίμονα και ο Ρούμι απελευθερώνεται. Είσαι καλά? Ναι, είναι κομψός. Οπότε κάναμε εξαιρετική δουλειά, νικήσαμε τον δαίμονα και σώσαμε τον Ρούμι και τώρα είμαστε και εμείς αθώοι. Ναι, έφταιγαν οι δαίμονες. Ευχαριστώ πολύ, ειδικές δυνάμεις. Guys, συλλαμβάνετε τώρα, πάρτε τον. Δημιουργήσαμε ωραίο περιεχόμενο, νικήσαμε το δαίμονα και τώρα είμαστε χαρούμενοι. Και αν θέλετε να δείτε όσο το δυνατόν περισσότερο περιεχόμενο, μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι μας τώρα. Με λένε Love, αυτός είναι ο Άλεξ και αυτός είναι ο Ρούμι. Αντίο.